τους θες? Το μότο το κάνει. Δεν έχει κανένα σκλή. Ναι. Το γυρίστρα. Πώς φαλτσέτα εδώ, η φαλτσέτα είναι του κύριου, του κύριου. Πάτε. Πάτε σου άδει. Δίκη μου. Πού να πέραμε εκεί μέσα? Δεν έχει αυτό. Έλα εδώ να σηκώμεις ελικόπτερη μάθημα. Νούλας, έλα να δεις. Έλα να δεις. Το έχουμε ξεκάθαρα. Γατάκια. Άρα, εσύ εγώ για δουλειά να μου κόψεις τις μάτες. Τι τους κόγουνας. Τώρα να σου κόψεις όλες τις μάτες που δεν είναι τίποτα.